Έκτισες ένα μικρό σπιτάκι. Τότε ζούσες μόνος σου και μετά είπες να κάνεις οικογένεια. Η οικογένεια μεγάλωσε και δεν χωρούσατε. Είπες να το μεγαλώσεις. Δεν θα βγάλω άδεια για να γλιτώσω λίγα χρήματα. Πού να μπλέκεις με μηχανικούς. Τα χρόνια πέρασαν. Θες να το γράψεις στα παιδιά σου. Όχ, είναι αυθαίρετο. Τώρα, τι γίνεται. Iliadia.gr. Τακτοποίησέ το γρήγορα, υπεύθυνα, οικονομικά. Μάθε πώς στο 211 880 88 ή στο iliadia.gr.